Εκλεκτοί, προσκεκλημένοι και αγαπητοί μας συγχωριανοί, σας ευχαριστούμε και για την παρουσία σας στην αίθουσα. Παρακαλώ τον Πρόεδρο του Συλλόγου να απευθύνει χαιρετισμό για να ξεκινήσει η εκδήλωση. Να απευθύνει. Ο μήνας Απρίλης, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συγχωριανοί, η καρδιά της Άνοιξης στάθηκε ιδιαίτερα πικρός και φαρμακωμένος για τους προγόνους μας μιλιώτες. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι προσκεκλημένοι, θα πούμε δύο λόγια για τη σημερινή ημέρα, γιατί κάποιοι νεότεροι από εμάς δεν έχουμε ζήσει τέτοιες τραγικές στιγμές που πέρασαν οι πρόγονοί μας. Θεωρούμε αυτονόητη την ελευθερία και τη δημοκρατία που απολαμβάνουμε και ίσως περιφρονούμε και τέτοιες μέρες σαν τη σημερινή. Δυο χαλασμοί και εισάριθμες ερημώσεις σημάδεψαν την πορεία του χωριού μας στον χρόνο. Ο πρώτος, ο μεγάλος χαλασμός, έγινε τον Απρίλιο του 1813, που ξεκίνησε με δώρο και προδοσία. Ξεκλήρισε και ξεθεμελίωσε το χωριό μας απάνω, τη Μιλιά, απάνω στον Όλυμπον, όπου είναι ο χειρόν των χωρίων πατρίδα και καθέδρα των Λαζέων, που λέει ο Κασομούνης, το επαναλαμβάνω και γίνομαι και λίγο γραφικός. Ευτυχώς που τα διέσωσε ο αυτίκος και αυτόπτης μάρτυρας ο Νικόλαος Κασομούνης, και πρωταγωνιστής του μεγάλου εκείνου χαλασμού ήταν ο γιος του Αλή, του Τεπελενλή, του Πασά των Ιωαννίνων, ο γνωστός Βελής, και συνεργός του, δυστυχώς, ένας Έλληνας, ο Βραχοθόδωρος. Ο δεύτερος και αντιλογικός χαλασμός φραγίστηκε από τη γενναία συμμετοχή των αμούστακων πρωτοξαδέρφων των εναπομεινάντων Λαζόπουλων, του Τόλιου Λάζου, γιου του Γιάννη, και των πρωτοξαδέρφων του Τόλιου και Δήμου Λάζου, παιδιών του Λιώλιου Λάζου, στην Επανάσταση του 1821. Στην ιστορική μάχη της Μιλιάς, τον επόμενο χρόνο, στις 2 Απριλίου 1822, για την επέτειο της οποίας διοργανώνουμε κάθε χρόνο τις πολιτικές μας εκδηλώσεις μνήμες Λαζέου. Φέτος, με αφορμή τη συμπλήρωση 50 χρόνων από την ίδρυση του Συλλόγου μας, τιμήσαμε καθώς άρμοζε την Κυριακή 9 Μαρτίου που μας πέρασε τα 47 ιδρυτικά μέλη του Συλλόγου μας, προσωπικά τα 34 εν ζωή και μέσω των οικογενειών τους τα 13 που έχουν φύγει πια από τη ζωή. Σήμερα θεωρήσαμε χρέος και πρέπον να τιμήσουμε έναν ακόμα μεγάλο απόντα, τον χωριανό μας και αγαπητό φίλο, τον καθηγητή Χρήστο Τσολάκη, που πριν 6 χρόνια εδώ σε αυτή την αίθουσα, με το μεστό επιστημονικό του λόγο, μας έκανε να αγαπήσουμε περισσότερο τη γλώσσα μας, τα τραγούδια μας, τους προγόνους μας και τον λαϊκό μας πολιτισμό. Να αγαπήσουμε τελικά τον ίδιο τον εαυτό μας. Στη μνήμη του είναι αφιερωμένη η σημερινή ημερίδα, με θέμα η σημασία και η θέση στη ζωή μας σήμερα του λαϊκού πολιτισμού. Και γι' αυτό το σκοπό καλέσαμε εξαίρετους ομιλητές, 2 από την Ακαδημία Αθηνών, από το Κέντρο Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, τον κύριο Καμιλάκη και τον κύριο Καραμανέ, και τον φίλο και συνάδελφο Θωμά Τελετζή, δάσκαλο, πρώην σχολικό σύμβουλο που είναι παρόντες όλοι. Πριν καλέσω τον Γιάννη Πούλη, τον Αντιπρόεδρο, να παρουσιάσει την ημερίδα και τους συντελεστές, θέλω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου να ευχαριστήσω δημόσια όλους όσοι βοήθησαν με οποιοδήποτε τρόπο τη διοργάνωση του συνόλου των φετινών εκδηλώσεων της Μνήμης Λαζέου 2014, το Δήμο Κατερίνης και τον Οργανισμό Παιδείας, Πολιτισμού, Αθλητισμού και Πρόνοιας, την Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας που έθεσε με την αιγίδα της εκδηλώσης, τους χορηγούς των εκδηλώσεων, τα μέλη της χοροδίας και τους μουσικούς που σχεδόν κάθε εβδομάδα παρίστανται και μαζί μας κουράζονται για να παρουσιάσουμε ένα μικρό πρόγραμμα, τον διευθυντή του σχολείου που μας παραχωρεί την ωραία αυτή αίθουσα, και τέλος όλους εσάς, τους λίγους αλλά εκλεκτούς
που τιμάτε σήμερα την εκδήλωσή μας. Πριν αποχωρήσω, σας γνωστοποιώ ότι σήμερα στις 3 το μεσημέρι ο τηλεοπτικός σταθμός Δίων θα μεταδώσει, ύστερα από πρόταση του συλλόγου μας, τιμή Σένεκεν, ολόκληρη την ομιλία του αείμνηστου καθηγητή Χρήστου Τσολάκη, μαζί με το συνοδευτικό μουσικό κομμάτι της χοροδίας μας, με τη συνοδεία των ίδιων σχεδόν μουσικών που και σήμερα θα συνοδεύουν τα τραγούδια μας. Γιάννη Πούλιο, σειρά σου. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Γιατί η σημερινή ημερίδα και γιατί η αφιέρωση στον Τζολάκη? Αυτό θα πω εντάχει στο προλογικό αυτό σημείωμα. Πρώτα γιατί η σημερινή ημερίδα? Γιατί ο τίτλος της, η κύρια έννοια δηλαδή, ο λαϊκός πολιτισμός, είναι το βασικό έργο του συλλόγου αυτού εδώ και 50 χρόνια. Αντί άλλων φρέσκων ειδήσεων θα παραθέσω ένα μέρος από ένα κείμενο που είχα γράψει πριν από 6 χρόνια στην εφημερίδα μας τα Δέοντα. Προσπάθεια να τεθεί υποκράτηση το πέρασμα του χρόνου. Με εντυπωσίασε η ποιητικότατη αυτή φράση που διάβασα σε συνέντευξη της ποιήτριας και ακαδημαϊκού Κικής Δημουλά. Ας μη θεωρηθεί ιεροσυλία, αλλά συνειρμικά στο μυαλό μου η φράση συνδέθηκε με την προσπάθεια, το έργο που προσφέρεται από το σύλλογό μας, εδώ και μισό περίπου αιώνα έγραφα τότε, διορθώνω τώρα και ακριβώς μισόν αιώνα. Η μελέτη της ιστορίας και η καταγραφή της παράδοσης, η προσπάθεια της ανάδειξης των μνημείων της ηλικής και πνευματικής ζωής του τόπου μας, με συστηματικό τρόπο, δεν είναι απλή υπόθεση και ούτε μπορεί να γίνει χωρίς κόπο και θυσίες. Ούτε μπορεί κανείς να ισχυριστεί πως δεν υπάρχουν προβλήματα και δεν γίνονται σφάλματα. Ωστόσο, μέσα στο άνυδρο τοπίο, στο χρεοκοπημένο κυριολεκτικά και μεταφορικά κόσμο, και όχι μόνο στην Ελλάδα, η ελάχιστη συμβολή στον πολιτισμό, όχι και καλά στις υψηλές του εκφάνσεις, αποτελεί προσφορά και συμβολή στην προσπάθεια να τεθεί υποκράτηση το πέρασμα του χρόνου. Η προσφορά αποκτά μεγαλύτερη αξία αν αναλογιστεί κανείς πως το έργο που παράγεται στηρίζεται στην προσπάθεια ελαχίστων, να μην πω ενός, με τη βοήθεια των λίγων και ευτυχώς την αγάπη πολλών. Συχνά ο μόχθος εξαργυρώνεται μόνο με την ικανοποίηση που φέρνουν τα καλά τα λόγια αρκετών, τα λίγα σημειώματα από τις 5 υπήρους, 10 σειρές γραμμένες εν θερμό αλλά αυτόρμητα, δηλαδή με ειλικρίνεια, από τους αποδέχτες του παραγόμενου έργου. Είναι φορές που αυτό αποτελεί την καλύτερη ανταμοιβή. Υπάρχει βεβαίως και η άλλη άποψη, η αυστηρή κριτική, η απαξίωση, δεν θα ασχοληθώ με αυτήν. Θα προτιμούσε κανείς να μην συμβαίνει, αλλά έτσι είναι οι άνθρωποι. Στο κάτω της γραφής δεν μπορείς να περιμένεις πολλά από τη στενάχωρη και μίζερη εποχή, στην οποία κυριαρχεί η θολούρα, επικρατεί κατά κράτος το αγοραίο και επιβραβεύεται κατά κόρο το χυδαίο. Ας είναι απτόητη και με το μάτι στραμμένο στο παρελθόν, αλλά και το αυτί στημένο προς το μέλλον, όλο και κάποιο μήνυμα θα λαβαίνουμε και θα υπηρετούμε πάντα κάτι ελάχιστες γραμματιζούμενες ελπίδες. Τρέχα γύρευε, έγραφε η Κική Δημουλά που ανέφερα πριν. Γιατί στο Χρήστο Τσολάκη? Γιατί και πάλι η κεντρική έννοια του θέματος συνδέει το σύλλογο με τον αγαπητό συντοπίτη, φίλο και δυστυχώς απόντα Χρήστο Τσολάκη. Σκηνή πρώτη. Από το ραδιοφωνικό σταθμό 958 της ΣΕ3 πρώην, έκαμαν μια φορά συντροφιά η τιμή, η φουτιάκι του νηρό. Εκεί περπατούσαν, λες φωτιάς οι άλλοι δυο οι συντρόφτες. Άμα συχάσουμε, πού θα σηματαβρούμε? Όποιοι δείτε καπνό, της λέει, εκεί μη βρίσκεται. Ρωτούν και το νερό, σαν συχάσουμε εσένα, πού θα σηματαβρούμε? Όπ χλωρό λιβάδι, εκεί είμαι εγώ. Λένε στο τέλος και της τιμής, κι σένα κύρα τιμή, σαν συχάσουμε, πού θα σηματαβρούμε? Εμένα τσίπη να μην μ' αφήνετε από το κοντό. Σαν μη χάσετε μια φορά, φθηνά δεν θα με τα βρείτε. Και η έκρηξη του Τσολάκη μετά.
αριστούργημα, τέλειοι συνδυασμοί όλων των γλωσσικών στοιχείων, καταπλήσιη αρχιτεκτονική δομή των μελών του. Δεν αποδέχεται προσταφαιρέσεις, καθυλώνει με την αποτελεσματικότητά του, διδάσκει και θέλει μαζί. Αθάνατο, χαρείτε το. Σκηνή δεύτερη. Ενώπιον πολυπληθούς ακροατηρίου έχει κατέβει από το βήμα και απαγγέλει βηματίζοντας ανάμεσα στο ακροατήριο. Πάντα από στήθους. Ποτέ ούτε δυο λέξεις μπροστά του. Δεν μπορώ να το κάνω βέβαια έτσι. Κόκκινα χείλη φίλησα και έβαψε το δικό μου, και στο μαντίλι τόσιρα και έβαψε το μαντίλι, και στο ποτάμι τόπλινα και έβαψε το ποτάμι, και έβαψε η άκρη του γυαλού και η μέση του πελάγου. Κατέβα ητός να πιει νερό και έβαψαν τα φτερά του, και έβαψε ο ήλιος ο μισός και το φεγγάρι ακέργιο. Εκστασιάζεται καθώς το αναλύει και παρακινεί τους ακροατές του να το απολαύσουν κι αυτοί. Συνεπαρμένος, υποκλίνοντας στα εκφραστικά μέσα των δημοτικών τραγουδιών, στην παραστατική εικόνα, στην τολμηρή μεταφορά, στην εκπληκτική προσωποποίηση, στην απίθανη παρομοίωση, στην υπερβολή. Συχνά στις διαλέξεις μαθήματα που έδινε αναφερόταν σε κείμενα του λαϊκού μας πολιτισμού. Σκηνή τρίτη. Κίντζαν να παέν να τον βρουν. Κι παέν. Δεν μπορώ να μεταφέρω την τόση τρυφερότητα, την πολλή νοσταλγία, την άπειρη ευγνωμοσύνη που πρόδιδαν τα λόγια του σοφού δασκάλου, ανακαλώντας στην μνήμη του το παραμύθι με την οικογένεια των ποντικών που αναζητούσαν τον καλύτερο γαμπρό για τη μικρή τους ποντικούλα. Θα μπορούσε να πει κίνησαν λοιπόν να πάνε και βαδίζουν ή περπατούν, δεν ξέρω τι, ή κάτι ανάλογο όπως θα το βρούμε στα βιβλία με παραμύθια. Αυτός όμως μετέφερε ακριβώς τα λόγια της γιαγιάς του, που βαθιά χαράχτηκαν μέσα του. Ανυπόκριτη η αγάπη του για τους ηλικιωμένους του χωριού και πρόδειλος ο σεβασμός στο ιδιότυπο γλωσσικό ιδίωμα του χωριού του. Και τέλος, ο σοβαρός επιστήμονας, ο αυστηρός δάσκαλος και ο μεγάλος παιδαγωγός στο γραφείο του στη Θεσσαλονίκη, στο σπίτι του, τοποθετεί στο μηχάνημα τον ψηφιακό δίσκο με τα τραγούδια της Μιλιάς, όπως του τον είχε στείλει ο πρόεδρος, ανοίγει σχεδόν στη διαπασόν την ένταση και ο ήχος της γκάιδας του Μπαρμπανίκου και οι φωνές της μιλιώτικης χοροδίας φτάνουν ως κάτω στη γειτονιά. Καλεί στο τηλέφωνο τον πρόεδρο και του βάζει να ακούσει πρώτα χωρίς να μιλάει. Ήταν κατεσυγκινημένος, άκουγε και ξανά άκουγε τα τραγούδια και ήθελε να πει ένα μεγάλο ευχαριστώ. Το έκανε και σε επιστολή που έστειλε αργότερα. Αυτά είχα να θυμίσω για τον Χρήστο τον Τζολάκη τον αγαπητό. Θα ήταν σήμερα η γυναίκα του εδώ αν δεν είχε άλλη υποχρέωση. Είναι όμως η αδερφή του εδώ και την ευχαριστούμε. Πολύ ταιριαστό το απόσπασμα που θα δούμε. Όσα με έξοχο και μοναδικό τρόπο μας έγραψε στην επιστολή, τον παρακαλέσαμε. Έτσι. Όσα με έξοχο και μοναδικό τρόπο μας έγραψε στην επιστολή, τον παρακαλέσαμε. Έτσι το δικαιωμένο της σχέσης μεταξύ των κόπων. Να τον παρακαλέσουμε να τα πει εδώ, στον τόπο μας. Τη σημαντική του την μέρα που να ακούσουν και οι υπόλοιποι συγχωριανοί μας. Τον ευχαριστούμε από καρδιάς που αποδέχεται την πρόσθεσή μας. Γιάννη Πούλιο, σε σένα λόγος για γρήγορη παρουσίαση. Ευχαριστώ. Το με αυτά που είχα σχεδιάσει να πω, γιατί νιώθω πικραμένος, σχολωμένος, στεναχωρημένος, διότι όσοι εργάστηκαν για να παρουσιάσουν αυτά ήταν σχεδόν τόσοι όσοι και αυτοί που παρακολουθούν. Ο Βασίλης ο Τζανακάρης, συγγραφέας, πολυγραφότατος και εκδότης του κοινωνική του καθηγητή του Τζολάκη για την παιδεία και τη γλώσσα. Και θα ήθελα οι 100 δάσκαλοι και καθηγητές να ήταν εκατοντάδες χιλιάδες δασκάλου από μεγάφωνα σε κάθε δρόμο και πλατεία.
Είναι αστείος λόγος. Είναι λόγος πολιτιστικός, πατριωτικός και ανάρετος. Είναι λόγος που πυρπολεί και γκρεμίζει, αλλά ταυτόχρονα χτίσει τις καρδιές, λέγοντας ότι είμαστε ήδη τελεκτικοί. Δικαίως ο Ελληνικός του Μητσοτάκης. Εγώ πρέπει να πω πολύ λίγα, επομένως ούτε την περίληψη, μάλλον την κριτική ιδέα εκείνων που είχατε τότε, χωράνε τώρα να το δω. Διαβάζω λοιπόν ένα σπούδασε φιλολογία στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και έκανε μεταπτυχιακές σπουδές στο Κλασικό Ινστιτούτο του Πανεπιστημίου του Λund. Σε πολύ προσωπική δουλειά το έχει συγκεντρώσει. Αλλά και με προσωπικό μόχθο και κόπο, προϋπερχώρο, αφού περιόδευσε εδώ στην Κατερίνη και δεν ανταποκρίθηκαν, κατέληξε στη Βέρεια και η Βέρεια βέβαια έχει τώρα ένα μουσείο εκπαίδευσης του πρώτου συνεργόμενου από την περιφέρεια, ίσως ούτε και μόνο από την Ελλάδα. Τώρα την τελευταία έχει αναλάβει ένα έργο. Τέλος των πιερίων. Άνθρωποι, ζώα, φυτά, βράχη και νερά. Είναι υπερβολικά για μένα αυτά. Θέλω να ευχαριστήσω το σύλλογο που μου εμπιστεύτηκε για την ομιλία και θέλω να συγχαρώ τη χοροδία γιατί ζωντάνεψε τη λαλιά των πιερίων. Και να συγχαρώ τον Χαντόλιο του Γιώργο και τον Αποστολόπουλο για αυτό το αριστούργημα τραγουδώντας και χορεύοντας στα πιέρια. Η Ακαδημία Αθηνών πρέπει να το βραβεύσει. Αναδεικνύει όλον τον πλούτο των πιερίων και του Ολύμπου που είναι πλούτος εθνικός. Δεν έχει είδηση η Ελλάδα από αυτά. Την ιστορία την έγραψαν οι Νότιοι, τότε που την έγραψαν. Καιρός να την ξαναδούμε. Και τούτα έχουν μείνει στο περιθώριο, μαζί και αυτά. Τέτοια τραγούδια δεν έχουν ξαναγίνει πουθενά. Και αφορούν όλη την οικονομία και την ιστορία μέχρι κάτω στην Στρέα Ελλάδα, όπου ο ελληνισμός κρατήθηκε ακέραιος από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου και πολύ πιο πριν από την εποχή του Ομήρου. Να βγουν στο βήμα οι εισηγητές. Ξεκινούμε την ημερίδα. Οι εισηγητές να ανέβουν, ανάβω το Φαβιάννη. Και ενώ παίρνουν θέση οι εισηγητές, να διαβάσω στα γρήγορα δύο μηνύματα από τον πρώην Υπουργό τον Παπαθεμελή. Μεγάλες ευχές για τα 50χρονά σας, πολλά έτη του Συλλόγου και δικά σας. Συγχαρητήρια για τις εκδηλώσεις ποιότητας που πάντα ετοιμάζετε. Από τον Δήμαρχο Αταλάντης Λοκρίδας, τον Νίκο Τολιόλιο, μακρινό συγχωριανό μας. Με τιμά ιδιαίτερα η πρόσκλησή σας στην εκδήλωση ημέρας μνήμης και τιμής προς τους προγόνους μας μιλιώτες. Αλλά ανηλυμένες υποχρεώσεις και καθήκοντα δεν μου επιτρέπουν να παραπληθώ στην ημερίδα. Καλή επιτυχία. Δεν ήμουν προετοιμασμένος για τούτη εδώ τη θέση. Αναφέρομαι. Να πω εγώ λίγο. Να άφησε σε μένα, Πρόεδρε. Όχι, ο πρόεδρος της σημερινής ημερίδας, ο Νίκος ο Γκρέκος, που θα ήταν εδώ εκτάκτος, σήμερα το πρωί έφυγε για την Έδεσα σε κηδεία προσφυλούς του προσώπου. Λυπούμαστε που μας αναστάτωσε το πρόβλημα. Άλλαξαν λίγο τα δεδομένα και επομένως θα κάνω εγώ το Προεδρείο. Θα διευθύνω το. Αλλιώς τα είχαμε σχεδιάσει εχθές, αλλιώς μας προέκυψε σήμερα, δεν πειράζει όμως. Πρώτος ομιλητής, μάλλον θα τον αφήσουμε τελευταία σαν δικό μας. Κύριος Καραμανές είναι Ο κύριος Καραμανές. Επομένως, διαβάζω το βιογραφικό που έχω. Ο Ευάγγελος Καραμανές λοιπόν, εκεί εξ Ευωνίμων, όπως εγώ βλέπω, γεννήθηκε στον Ευαγγελισμό της Λάρισσας. Λίγο πριν πιάσουμε τα τέμπη, ερχόμενοι από Αθήνα. Το 1967 σπούδασε αρχαιολογία στη Φιλοσοφική Σχολή του Αριστοτελείου
Έκανε μεταπτυχιακές σπουδές στη λαογραφία και κοινωνική ανθρωπολογία στην ίδια σχολή, με την εποπτεία της κυρίας Σκουτέρη δασκάλου. Θα την είχαμε σήμερα, τελευταία στιγμή δεν ήρθε. Στην εθνολογία και κοινωνική ανθρωπολογία και στην École des Hautes Études, πώς το λένε εδώ, στο Παρίσι. Διδακτορικό δίπλωμα το 1999, υπότροφος του Ιδρύματος Λεβέντη. Κύριος ερευνητής στο Κέντρο Λαογραφίας, όπου υπηρετεί από το 2002. Έχει πραγματοποιήσει επιτόπιες έρευνες κυρίως σε περιοχές Ασπροποτάμου, Τρικάλων, Γρεβενών και Λευκάδας. Υπεύθυνος για το κτίριο του Κέντρου Λαογραφίας, μέλος επιτροπών του. Στο πλαίσιο των τακτικών εργασιών του κέντρου, ασχολείται με την καταγραφή και αξιολόγηση των εισαγωμένων κατέτος στο Αρχείο Χειρογράφων. Στο πλαίσιο του έργου Ανάπτυξη Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης του Λαϊκού Πολιτισμού 2004-2008 του Επιχειρησιακού Προγράμματος Κοινωνίας Πληροφορίας, επέβλεπε την ψηφιοποίηση του υλικού του Λαογραφικού Αρχείου. Είχε την επιμέλεια της δικτυακής πύλης του κέντρου και της ανάπτυξης ψηφιακών εφαρμογών. Υπηρέτησε ως γραμματέας στο Ελληνικό Ίδρυμα της Διεθνούς Πανεπιστημιούπολης Παρισίων το 1999. Δίδαξε ανθρωπολογία της διατροφής με έμφαση στην ελληνική παραδοσιακή διατροφή στο τμήμα διατολογίας και διατροφής του Χαροκοπείου Πανεπιστημίου 2004. Υπάρχει πρόβλημα? Δεν ακούγομαι? Τώρα ακούγεις. Τώρα καλύτερα. Έχει επιβλέψει την εκπόνηση διατριβών ως μέλος τριμελών επιτροπών. Έχει συμμετάσχει σε τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές εκπομπές με λαογραφική θεματολογία. Παρουσίαζε επί τριετία 2006-2009 την ωριαία εκπομπή του Κέντρου Λαογραφίας «Λαογραφικές Σελίδες», από κοινού με τη Διευθύντρια Εκατερίνη Πολυμέρου Καμιλάκη στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος. Γενικός Γραμματέας της Ιστορικής και Λαογραφικής Εταιρείας των Θεσσαλών, μέλος μιας διεθνούς εθνολογικής και φορτωρικής εταιρείας, της Λαογραφικής Εταιρείας Εθνολογίας, της ελληνικής μάλλον αυτό, επίτιμο μέλος της φιλεκπαιδευτικής αδελφότητας Τζούρτζιας Αθαμανίας. Επιστημονικά ενδιαφέροντα: υλικός πολιτισμός, παραδοσιακή διατροφή, τεχνικές, τοπική ταυτότητα, λαϊκή λατρεία, διαχείριση ψηφιακού πολιτιστικού αποθέματος. Άρθρα του έχουν δημοσιευθεί σε ελληνικές και ξένες συλλογικές εκδόσεις. Χαιρετούμε την κυρία Βουλευτή, την κυρία Μάνη. Καλώς ήρθατε. Το θέμα. Το θέμα είναι λαϊκός πολιτισμός και τοπική ανάπτυξη. Μάλιστα, ζητώ συγγνώμη. Ο λόγος εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω, ακούγομαι? Ωραία. Σεβαστέ πατέρα, κυρία Βουλευτά, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τον κύριο Χανδόλια και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ηλαζέη για την πρόσκλησή τους να ομιλήσουμε στη σημερινή εκδήλωση. Όπως ήδη ακούσατε, κατάγομαι από το γειτονικό νομό Λάρισσας. Αυτό μας διευκόλυνε και να έρθουμε σήμερα. Είμαστε κοντοχωριανοί δηλαδή, με λίγα λόγια. Και η περιοχή εδώ δεν μου είναι καθόλου άγνωστη, γιατί έχω εργαστεί λίγο παλιότερα, σαν φοιτητής και στην ανασκαφή του βίου. Είχα αρχίσει από αρχαιολογία πριν περάσω στη λαογραφία. Και λόγω της γετνίασης είχα τη χαρά να περιηγηθώ αρκετές φορές την περιοχή σας, την πολύ όμορφη περιοχή σας. Όταν επικοινώνησε μαζί μου ο κύριος Χανδόλιας και συζητήσαμε για το περιεχόμενο των δύο ανακοινώσεων, της δικής μου δηλαδή και του κυρίου Καμιλάκη, μου ζήτησε καταρχήν να υπάρχει μια ανακοίνωση για τη θέση του λαϊκού πολιτισμού στο σημερινό πλαίσιο και συγκεκριμένα να μιλήσουμε για τα στοιχεία του λαϊκού πολιτισμού που μπορούν να συμβάλλουν στην τοπική ανάπτυξη, στην ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Και σκεφτήκαμε επίσης ότι είναι απαραίτητη και μία ανακοίνωση επί της ουσίας, δηλαδή για τον λαϊκό πολιτισμό της περιοχής σας. Αυτό το ανέλαβε ο κύριος Καμιλάκης, που έχει κάνει επιτόπιες έρευνες στην περιοχή και θα σας μιλήσει συγκεκριμένα γι' αυτό. Η δική μου ανακοίνωση αφορά κάποιες σκέψεις
ή και προτάσεις, αν θέλετε, που διαμορφώθηκαν τα τελευταία 20 πάνω κάτω χρόνια στο Κέντρο Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, δηλαδή την περίοδο που την ευθύνη της διεύθυνσης του κέντρου είχε η κυρία Εκατερίνη Πολυμέρου Καμιλάκη, την οποία διαδέχτηκα στην διεύθυνση στις αρχές του τρέχοντος έτους. Έτσι, το κείμενο αφορά μια στρατηγική που διαμορφώθηκε από την κυρία Καμιλάκη, στην ανάπτυξη και υλοποίηση της οποίας συνέβαλα και ο ίδιος επί πολλά έτη, όπως και άλλοι συνάδελφοι. Και επιτρέψτε μου να χαριτολογήσω λέγοντας ότι ανήκω στους οπαδούς της συνέχειας και όσον αφορά τα λαογραφικά φαινόμενα, αλλά και εν γέννη. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι διαφωνεί κάποιος σήμερα στην κατάσταση που έχουμε περιέλθει, ότι νοοτροπίες όπως πολιτικάντικες, δηλαδή νοοτροπίες ότι παρέλαβα καμένη γη κλπ. Πρέπει να ισχύουν σήμερα. Πρέπει, πιστεύω, σε όλα τα πράγματα, και στα πολιτικά πράγματα και στην διοίκηση οργανισμών και στη διοίκηση ερευνητικών κέντρων, να υπάρχει συνέχεια των δράσεων, μακρόχρονες στρατηγικές που υπερβαίνουν τα άτομα, και οι αλλαγές και οι τομές να γίνονται κατά τρόπο μελετημένο και συντεταγμένα. Δηλαδή να γίνεται το αντίθετο από αυτό που συνήθως επικρατεί στα καθημάς. Συνήθως γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Θα έλεγα λοιπόν, όσον αφορά το θέμα μου, ότι στην ιστορία του πολιτισμού μέχρι τον αιώνα μας, οι μεγάλες τομές, κοινωνικές και τεχνολογικές, υπήρξαν πολλές και σημαντικές. Αλλά τα αποτελέσματά τους ενσωματώθηκαν αργά στους πολιτισμούς των λαών, ανάλογα με τις δυνατότητες που διέθεταν οι παραδοσιακές κοινωνίες να αφομοιώσουν τα νέα στοιχεία. Οι εκρηκτικές ωστόσο αλλαγές που έφερε η τεχνολογία στον 20ο αιώνα, ιδιαίτερα στον τομέα της επικοινωνίας και της μετάδοσης της γνώσης, βρήκαν τους μηχανισμούς των παραδοσιακών κοινωνιών ανέτοιμους και αδύναμους να υποδεχτούν αυτές τις νέες γνώσεις, τις νέες πρακτικές και τα νέα ήθη. Και οδήγησαν πολλές φορές πράγματα που διαρκούσαν και ίσχυαν επί χιλιετίες στην υποχώρηση και την ισοπαίδωση. Ειδικότερα η χώρα μας, με τις τεράστιες αλλαγές οικονομικές, κοινωνικές και πολιτισμικές που υπέστη από τη δεκαετία του 40 και μετά, αποτελεί, για να πιάσουμε ένα χρονολογικό όριο, αυτό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και του Εμφυλίου, αποτελεί, όπως έλεγε ο αείμνηστος δάσκαλός μου, ο Στάθης Δαμιανάκος, ένα εργαστήριο της κοινωνικής αλλαγής. Φαινόμενα που σε άλλες χώρες έπαιρναν δεκαετίες για να ολοκληρωθούν, εδώ σάρωναν μέσα σε λίγα έτη τις τοπικές κοινωνίες. Όλοι μας έχουμε, οι παλιότεροι περισσότερο, εμείς λίγο λιγότερο, έχουμε βιώσει τη μετανάστευση, την αστιφιλία στις δεκαετίες του 50 και του 60. Συνειδητοποιούμε τώρα τις αλλαγές που έφερε η χρήση των κινητών τηλεφώνων στη δεκαετία του 90 και θα δούμε σιγά σιγά αργότερα, θα συνειδητοποιήσουμε ίσως τις επιδράσεις που είχαν στη ζωή μας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το ίντερνετ μετά το 2000. Είναι δύο αλλαγές τεράστιες που συμβαίνουν μέσα σε έναν πολύ πυκνό χρόνο. Η παράδοση, όπως είναι γνωστό, η παράδοση εντός εισαγωγικών, περιλαμβάνει ό,τι παραδίδεται από γενιά σε γενιά και ενσωματώνεται στην κοινωνική μνήμη μέσω διαφόρων μηχανισμών κοινωνικοποίησης, δηλαδή της παιδείας, της ψυχαγωγίας, της εν γέννη δημοσιοποίησης, μέσω της κοινωνικής ένταξης στον ιδιωτικό και στο δημόσιο χώρο, μέσα από διαχρονικές βιωματικές διαδικασίες. Δεν πρόκειται λοιπόν, όπως έχει συχνά χαρακτηριστεί, για μια ρομαντική επιστροφή στο παρελθόν, το οποίο αναλογιζόμαστε με νοσταλγία. Παράδοση δεν είναι νοσταλγία, δεν είναι επιστροφή στο παρελθόν ή δεν πρέπει να είναι. Η παράδοση είναι ένας ζών οργανισμός, πρόκειται για έναν ζώντα δηλαδή οργανισμό, ο οποίος εμπλουτίζεται αργά αλλά σταθερά από την τεχνολογία και τον πολιτισμό. Τον πολιτισμό αυτό που λέγαμε παλιότερα οι λαογράφοι, τον ανώτερο, δηλαδή τον πολιτισμό των αστών, αν θέλετε, των ξεχωριστών ατόμων, των καινοτόμων, αφομοιώνοντας ό,τι είναι απαραίτητο.
βεβαίως, ό,τι ενσωματώνεται μέσα στον παραδοσιακό πολιτισμό δεν είναι απαραίτητα σωστό. Το βέβαιο είναι ότι η αργή αλλά σταθερή διαδικασία ένταξης εξωτερικών επιρροών στον παραδοσιακό πολιτισμό εξασφάλιζε κατά το παρελθόν την συνέχεια σε μικρότερες χωρικές ενότητες και την κοινότητα θεμελιακών γνωρισμάτων που αντανακλούν την υποταγή στη φύση και τον περιορισμό στο αναγκαίο και το απαραίτητο. Οι καινοτομίες και οι επιρροές αφομοιώνονταν σε μια βαθιά ριζωμένη και καταξιωμένη σε ιστορικογεωγραφικά πλαίσια πολιτισμική ενότητα και οι εκδηλώσεις της ζωής αποκτούσαν και διατηρούσαν για καιρό ευδιάκριτη πολιτισμική ταυτότητα. Αυτή η συνέχεια, στην οποία έκανα αναφορά και στην αρχή, υπήρξε με τη διάχυση της πληροφορίας, πέρα από συμβατικά σύνορα, το μεγαλύτερο θύμα της παγκοσμιοποίησης, σιωπηρά στην αρχή και αργότερα έτσι με έναν τρόπο πιο εμφανή, όταν οι παραδοσιακές δομές αποδιοργανώθηκαν και οι προσπάθειες επιστροφής έλαβαν το χαρακτήρα της νοσταλγίας και της ρομαντικής επιστροφής στην εντός εισαγωγικών χαμένη αθωότητα της παραδοσιακής ζωής. Η ενσωμάτωση των νέων τεχνολογικών επιτευγμάτων στον κορμό των παραδοσιακών πολιτισμών και η προβολή όσων στοιχείων προωθούν πανανθρώπινες διαχρονικές παραδοσιακές αξίες θα φέρουν ενδεχομένως αυτή την ισορροπία η οποία έχει κλονιστεί κάτω από αυτό το καταιγιστικό βάρος των ετερόκλητων, ξένων, αλότριων πολιτιστικών αγαθών που συνοστίζονται με την ευκολία της επικοινωνίας πάνω στον παραδοσιακό πολιτισμό. Αυτό σημαίνει όμως ότι η σχέση μας με την παράδοση νομιμοποιείται και καταξιώνεται μέσα από μια σοβαρή συζήτηση και μελέτη για την αξία της, για το παρελθόν και το μέλλον. Πώς μπορούμε δηλαδή να αξιοποιήσουμε με την καλή έννοια, όχι τη χρησιμοθετική, αυτό το πολιτισμικό κεφάλαιο το οποίο μένει ανεκμετάλλευτο. Καταρχήν θα πρέπει να το γνωρίσουμε. Με αυτό το σκεπτικό για την αξία της παράδοσης και συνακόλουθα του λαϊκού πολιτισμού, το Κέντρο Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, την τελευταία 20ετία, αξιοποιώντας τα εργαλεία που η σύγχρονη τεχνολογία προσφέρει, κυρίως στον τομέα της πληροφορίας, προσπαθεί να δημιουργήσει ένα δίκτυο συνεργασίας σε εθνικό αλλά και διεθνές επίπεδο, προκειμένου να υποστηρίξει στο μέτρο του δυνατού τις αξίες που αποτέλεσαν τη σπονδυλική στήλη του παραδοσιακού πολιτισμού μας. Θα σας πει και ο κύριος Καμιλάκης ότι το Κέντρο Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών αποτελεί το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης του Παραδοσιακού Πολιτισμού. Ιδρύθηκε το 1918 από τον Νικόλαο Πολίτη και όλες αυτές τις δεκαετίες, σχεδόν ένας αιώνας πλέον, εργάζονται οι συντάκτες και είναι ερευνητές για την συλλογή των στοιχείων του παραδοσιακού πολιτισμού, την καταγραφή τους δηλαδή, είτε αυτά είναι τραγούδια, είτε είναι μύθοι, παραδόσεις, τα στοιχεία επίσης του υλικού πολιτισμού, η οποία καταγραφή γίνεται με επιτόπιες έρευνες και με τη βοήθεια βεβαίως των φίλων της λαογραφίας, με την κατάθεση δηλαδή υλικού από ανθρώπους όπως όλοι μας εδώ σήμερα. Και έτσι δημιουργήθηκε το αρχείο του κέντρου. Πάνω σε αυτό το αρχείο στηρίζονται και τα δημοσιεύματα, οι εκδόσεις της Ακαδημίας Αθηνών πάνω στον λαϊκό πολιτισμό και στην τελευταία κυρίως 20ετία που ταυτίζεται με την περίοδο της διεύθυνσης του κέντρου από την κυρία Καμιλάκη που προανέφερα, με την ψηφιοποίηση του αρχείου, με την προβολή ενός μεγάλου μέρους του στην ιστοσελίδα του κέντρου, στο κέντρο λαογραφίας GR, είχαμε τη δυνατότητα με ειδικά προγράμματα να δημιουργηθούν και μονοθεματικά μουσεία, αρκετά, συνέδρια, ειδικές εκθέσεις, ειδικές εκπαιδευτικές εκδόσεις, πάρα πολλές συνεργασίες με τοπικούς συλλόγους και την τοπική αυτοδιοίκηση, αποτέλεσμα της οποίας είναι και μια ειδική εκδοτική σειρά, οι πηγές του λαϊκού πολιτισμού, με πολλές εκδόσεις. Γενικά, μια δραστηριότητα, θα λέγαμε, που παλαιότερα δεν ήταν δυνατή να γίνει. Δηλαδή, ας πούμε, αυτά είναι τα θετικά της τεχνολογίας. Που συνέδραμε βέβαια σε αυτό. Έτσι, παλιότερα θα ήταν αδύνατο να γίνει
επειδή δεν υπήρχαν και οι συνθήκες. Βεβαίως, δεν πρωτοτυπούμε, είναι αλήθεια, γιατί αν σκεφτείτε και τον ιδρυτή της λαογραφίας, τον πατέρα της λαογραφίας, τον Νικόλαο Πολίτη, στηρίχθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα και από τα τέλη του 19ου αιώνα. Ο Πολίτης ήταν, όπως γνωρίζετε ίσως, υψηλό βαθμό στέλεχος στο Υπουργείο Παιδείας, καταρχήν, ήταν τμήματάρχης δηλαδή, πριν γίνει καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, και είχε αναπτύξει ένα εξαιρετικό δίκτυο πληροφορητών, φίλων, θαυμαστών και τροφοδοτών σε λαογραφική ύλη, πληροφοριδιωτών σε όλη την ελληνική επικράτεια και όχι μόνο. Από αυτούς τους ανθρώπους, μέσα από την αλληλογραφία, μέσα από το ταχυδρομείο της εποχής, συνέλεξε στην ουσία και κατέγραψε αυτό το λαογραφικό υλικό που τον βοήθησε να συντάξει αυτά τα μνημειώδη έργα του, τα οποία θαυμάζουμε και σήμερα. Πάλι δηλαδή λειτουργούσε μέσα σε ένα δίκτυο. Και άλλοι λόγοι που εργάστηκαν σε αυτό το πεδίο, για παράδειγμα, ο λησμονημένος σήμερα Κωνσταντίνος Ψάχος, ο μουσικός διδάσκαλος, για τον οποίο εκδοδώσαμε και ένα βιβλίο πρόσφατα, το οποίο θα προσφέρουμε στο Σύλλογο. Βλέπουμε τώρα που τους ψάχνουμε έτσι λίγο καλύτερα και τους ερευνούμε ότι πάντα έτσι λειτουργούσαν, μέσα σε μια επαφή με ένα δίκτυο, με πολλές σχέσεις με όλες τις περιοχές της Ελλάδας και με ανθρώπους απλούς, με τους εραστές, όπως λέω εγώ, της λαογραφίας, δηλαδή τους φίλους της λαογραφίας, τους φίλους του παραδοσιακού πολιτισμού. Λίγοι είναι σε κάθε τόπο, αλλά σε αυτούς στηρίζονται όλα τα μεγάλα έργα που βγήκαν από τους ακαδημαϊκούς δασκάλους. Συνεργασία λοιπόν και δικτύωση. Τώρα βέβαια η λαϊκή παράδοση είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει γενιές νεοελλήνων από την ίδρυση του νέου ελληνικού κράτους και στο εξής. Το γεγονός ότι αναφερόμαστε στο λαϊκό πολιτισμό, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε μια σειρά από διευκρινήσεις και αποκαταστάσεις για το τι είναι παράδοση και ποια είναι η σχέση της με την συντήρηση, γιατί αυτό είναι χαρακτηριστικό της σημασίας που της αποδίδεται. Υπήρξαν μάλιστα περίοδοι στην πρόσφατη ιστορία μας, κατά τις οποίες ο παραδοσιακός ή λαϊκός πολιτισμός σήμαινε παραμονή σε ένα μουσιακό τρόπο ζωής που δεν εξελίσσεται και αντιστρατεύεται στην πρόοδο. Σήμερα, τουλάχιστον σε επίπεδο θεωρητικής προσέγγισης, ο λαϊκός πολιτισμός αντιμετωπίζεται ως μέρος της νεότερης πολιτιστικής κληρονομιάς ή πολιτισμικής κληρονομιάς. Είναι γνωστό ότι η λαογραφία, όπως είπα, μελέτησε το λαϊκό πολιτισμό ως μνημεία της αρχαιότητας που ζώντα παρά το ελληνικό λαό και από τις αρχές του αιώνα μας μέχρι σήμερα πέρασε στη μελέτη και της σύγχρονης καθημερινής ζωής που συγκροτεί το πρόσωπο του νέου ελληνισμού. Προσπάθειες να αξιολογηθεί η παραδοσιακή κληρονομιά ως υλική, δηλαδή αρχιτεκτονική, τεχνολογία, χειροτεχνία, ή εθιμική, γιορτές, δρόμενα κλπ. Έχουν γίνει επανειλημμένα. Στο έτος παράδοσης το 1979, το έτος αρχιτεκτονικής κληρονομιάς το 1975. Στο χώρο των ευρωπαϊκών, οι προσπάθειες για διάθεση και διατήρηση στοιχείων από την αρχιτεκτονική τουλάχιστον κληρονομιά είχαν πολύ θετικά αποτελέσματα, ενώ στον ελληνικό χώρο, όπου η διατήρηση των υποαξιοποίηση, για παράδειγμα, κτηρίων και κυρίως της γης, του τοπίου αν θέλετε, και στα αστικά κέντρα και στην Ύπαιθρο, δεν πήγε πολύ καλά. Όλοι ξέρουμε ότι έγιναν πολλές παραβιάσεις, ακόμα και των στοιχειωδών κανόνων της αισθητικής. Τα τελευταία χρόνια και μετά από επίμονους αγώνες των ειδικών, έχει αρχίσει μια προσπάθεια από ευαισθητοποιημένους πολίτες, λιγότερο θα έλεγα από το κράτος, το οποίο στην παρούσα κατάσταση είναι, θα έλεγα, παράλυτο, ανενεργό, μπορούμε να το πούμε. Έχει αρχίσει αυτή η προσπάθεια να δοθεί μια προτεραιότητα στο παραδοσιακό, δηλαδή ιστορικό παρελθόν, που συνήθως συμβαδίζει, και αυτό δεν είναι τυχαίο, με την αισθητική. Το ερώτημα αν η παράδοση όπως αυτή έχει καταγραφεί και αποτυπωθεί στα μουσεία, όπως ζει ακόμη στη συλλογική μνήμη του λαού και όπως διαιωνίζεται μέσα από τις γενιές, να δώσει λύσεις σε διλήμματα και να οδηγήσει σε σωστές αποφάσεις. Οι γνώσεις μας από την παράδοση μπορούν να μας δώσουν ένα στήριγμα στις αποφάσεις για το πρόσωπο, παράδειγμα των πόλεων ή των χωριών, στο σήμερα ή στο μέλλον. Αν συνειδητοποιήσουμε με ειλικρίνεια ότι ο λαϊκός πολιτισμός είναι ο μόνος πολιτισμός με συνέχεια, ο οποίος κατόρθωσε να διατηρηθεί και να εξελιχθεί δημιουργικά στη μακρά διάρκεια σε αντίθεση προς τον επίσημο πολιτισμό μας, που δέχτηκε επιδράσεις και επιρροές από Ανατολή και Δύση,
και δεν κατόρθωσε να εξασφαλίσει τη συνέχεια και την εξέλιξή του, θα αντιληφθούμε γιατί είναι απολύτως αναγκαίο να στραφούμε προς τη μελέτη του. Η Ελλάδα δεν μπόρεσε να αναπτύξει μια νεότερη αστική αρχιτεκτονική, αλλά περιορίστηκε βασικά σε μορφές αγροτικής αρχιτεκτονικής, συνυφασμένες με τρόπους ζωής που σήμερα τείνουν να εκλείψουν. Ενώ καθώς ήταν μια χώρα μικρή και υπανάπτυκτη, μετά την απελευθέρωσή της, με όχι εξελιγμένες κοινωνικές δομές και με καθυστερημένη παιδεία, για να εξασφαλίσει την επιβίωσή της, άρχισε να δέχεται παθητικά πολλές πολιτισμικές επιρροές για να εξασφαλίσει αυτό που λέγαμε τον εξυγχρονισμό της. Στη σημερινή Ελλάδα, παρά τις προσπάθειες που έγιναν για να δημιουργηθεί και να αξιοποιηθεί, όπως θα έλεγε ο Σεφέρης, ο ελληνικός ελληνισμός, η παραδοσιακή κληρονομιά κατακλείστηκε από 1000 αλότριες αξίες, εξαρτημένη οικονομικά και πολιτικά από τα μεγάλα ευρωπαϊκά και υπερατλαντικά κέντρα, υποχρεωμένη να δέχεται απ' έξω τα στοιχεία του σύγχρονου τεχνικού και πνευματικού πολιτισμού. Και τα στοιχεία αυτά εισβάλλουν πια σε ποσότητες και με ρυθμούς που καθιστούν εξαιρετικά δύσκολη την αφομοίωσή τους, την κριτική αντιμετώπιση τους, την προσαρμογή τους στις ιδιαίτερες συνθήκες του τόπου. Από την άλλη πλευρά, οι φυσικοί δεσμοί των ανθρώπων του τόπου με την παράδοσή τους έχουν γίνει αρκετά χαλαροί, με αποτέλεσμα και η φυσιολογική τους αντίδραση στις αλότριες αξίες να παρουσιάζεται εξαιρετικά μειωμένη. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί στα ρεύματα που έρχονται από τα μεγάλα κανάλια του κόσμου. Μια τέτοια πρόταση δεν θα την έκανα ποτέ. Αυτό προϋποθέτει μια Ελλάδα διαφορετική από τη σημερινή. Μια Ελλάδα που έχει εμπεδώσει τον ελληνικό ελληνισμό και με ένα δικό της εδρεωμένο ήδη πολιτισμικό υπόβαθρο, με τη δική της σύγχρονη παράδοση θεωρητικά, ερευνητικά και δημιουργικά, και όχι απλώς με κάποιες φωτεινές εξαιρέσεις, συγκεκριμένα άτομα, να πετύχει την ένταξή της στον παγκόσμιο πολιτισμό. Πρόβλημά μας δεν είναι τόσο συχνά αναφερόμενος ως κίνδυνος, δηλαδή η αλλίωση ή η απώλεια της σχηματισμένης στο παρελθόν εθνικής ταυτότητας, όσο η αδυναμία μας να αποκτήσουμε μια σύγχρονη ταυτότητα, ξεφεύγοντας από τον κύκλο που αναπαράγεται η πολιτισμική μας αλωτρίωση. Έτσι φαίνεται πως μάλλον η απροσδιόριστη συνείδηση αυτού του προβλήματος είναι που μας οδηγεί να αναζητούμε συνεχώς στηρίγματα στο αδιαμφισβήτητα λαμπρό παρελθόν και κυρίως στην αρχαιότητα. Αυτή η αντίληψη νομίζω ότι διατρέχει και τη φιλοσοφία και κατά συνέπεια τον εθνικό μας προγραμματισμό από την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους μέχρι σήμερα. Έτσι, η πολιτική της προστασίας, για παράδειγμα, της κληρονομιάς μας ξεκινάει από την αρχαιότητα, όπου εξαντλείται το 70% της κρατικής μέριμνας και της φροντίδας, για να περάσουμε τις τελευταίες δεκαετίες στο Βεζάντιο, που προσελκύει, θα έλεγα εγώ έτσι, χαριτολογώντας ίσως το 20%, για να μείνει ένα 10% επί της 100 για το σύγχρονο πολιτισμό, κορμός του οποίου είναι ο παραδοσιακός λαϊκός πολιτισμός. Αυτή η άνηση ούτως ή άλλως αντιμετώπιση έχει ως συνέπεια την σε όλα τα προβλήματα υποβάθμιση της ανάγκης προστασίας αυτού ακριβώς του τμήματος του πολιτισμού. Οι προβαλλόμενοι λόγοι είναι πολλοί και δεν είναι του παρόντος η ανάλυση τους. Ωστόσο, πρέπει να επισημανθεί ότι η ταύτιση του παραδοσιακού πολιτισμού με τη συντηρητικότητα υπήρξε μια κύρια αιτία υποβάθμισής του σε ιδεολογικό και πραγματικό επίπεδο. Αποτελεί βέβαια οξύμορο σχήμα το γεγονός ότι θεωρητικά γίνεται πολύς λόγος για στοιχεία του λαϊκού πολιτισμού, όπως το δημοτικό τραγούδι, η παραδοσιακή διατροφή, η επιστροφή στις ρίζες, που για δεκαετίες υπήρξε και εθνικό σύνθημα, για την αντιμετώπιση ουσιαστικών σημερινών προβλημάτων της ελληνικής κοινωνικής πραγματικότητας. Μέσα σε αυτή την πραγματικότητα, ο λαϊκός πολιτισμός στο σύνολό του θεωρείται άλλοτε το τμήμα εκείνου του πολιτισμού που έφυγε ανεπιστρεπτή, και εξού και η νοσταλγία, και άλλοτε η πανάκια για την αντιμετώπιση της παγκοσμιοποίησης και της επικράτησης αυτών των αλότριων αξιών. Μας αρκεί όμως για να σωθούμε η προσφυγή στο τραγούδι και το χορό σε όποια μορφή και αν έχουν αυτά διασωθεί στη σύγχρονη αστικοποιημένη κοινωνία, στο χαρακτηρισμό οικισμών ως παραδοσιακών και διατηρηταίων, στη δημιουργία λογογραφικών συλλόγων και μουσείων, συχνότατα χωρίς καμιά μουσιολογική προδιαγραφή. Μας αρκούν οι πολλές εκπομπές για την παραδοσιακή διατροφή στην τηλεόραση. Οι φυσικοί δεσμοί με αυτή την παράδοση, ακόμα και με όσα στοιχεία της έχουν επιβιώσει οργανικά μέχρι σήμερα, είναι πλέον πολύ χαλαροί. Ενώ την παράδοση ως ιστορικό φαινόμενο που έλεγε και η
η δασκάλα μου, η Μακαρίτησα η Άλκη Κυριακίδου. Δηλαδή, σαν μια ιστορική πραγματικότητα μέσα που ήταν ενταγμένη σε μια μακρά χρονική διάρκεια. Δηλαδή, αιώνες ολόκληροι που διαμόρφωσαν αυτόν τον πολιτισμό. Με αυτή την παράδοση, λοιπόν, αυτά τα στοιχεία που έχουν επιβιώσει, αυτά τη γνωρίζουμε, έχουμε οργανικό δέσιμο μαζί της. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε σε καμία περίπτωση. Αυτό σημαίνει πως είμαστε υποχρεωμένοι να νομιμοποιούμε κάθε φορά τη σχέση μας με την παράδοση, είτε προσπαθώντας να διατηρήσουμε τα παραδομένα, είτε να αναζητήσουμε σε αυτά πρότυπα για το παρόν. Κριτήριο και εδώ δεν μπορεί παρά να είναι η πράξη. Αυτή και μόνο αποκαλύπτει κατά πόσο η αναφορά σε στοιχεία της παράδοσης μας βοηθάει πράγματι να αποφασίσουμε πιο σωστά για τον τόπο μας, να συμβάλλουμε στη δημιουργία σύγχρονων πολιτιστικών στοιχείων. Αυτό μπορεί να συμβεί σε όλους τους τομείς που προανέφερα, και στην αρχιτεκτονική και στη διατροφή και στη χειροτεχνία και σε όλους τους τομείς που συνδέονται με άλλους τομείς του πολιτισμού, με το σύνολο της εθνικής ζωής, με τις κοινωνικές, οικονομικές και πολιτικές δομές. Το γεγονός ότι η παράδοση δεν είναι μια έννοια αναλύωτη και σταθερή, οδήγησε στη χρησιμοποίησή της για σκοπιμότητες, ανάλογα κάθε φορά με τους ιδεολογικούς προσανατολισμούς όσων την χρησιμοποιούν για να στηρίξουν τα επιχειρήματά της. Έτσι, η χρήση της είναι εκείνη που φορτίζεται με το νόημα που τους αποδίδουν. Οι καινοτομίες και οι επιρροές αφομοιώνονταν σε μια βαθιά ριζωμένη και καταξιωμένη σε ιστορικογεωγραφικά πλαίσια πολιτισμική ενότητα, και οι εκδηλώσεις της ζωής αποκτούσαν και διατηρούσαν για καιρό μια ευδιάκριτη πολιτισμική ταυτότητα. Γι' αυτό πρέπει να γίνει μια διάκριση μεταξύ της επίσημης πολιτιστικής παράδοσης και του λαϊκού πολιτισμού. Ο λαϊκός πολιτισμός χαρακτηριζόταν από μια μεγαλύτερη συνέχεια σε μικρές χωρικές ενότητες, σε χωριά δηλαδή, σε κοινότητες, και από κάποια κοινότητα θεμελιακών γνωρισμάτων που αντανακλούσε την υποταγή στη φύση και τον περιορισμό στο αναγκαίο και το απαραίτητο. Υπήρχε η μεσότητα και η λιτότητα. Λιτότητα στην αρχιτεκτονική, λιτότητα στη διατροφή, το μέτρο. Αυτό ήταν το κύριο χαρακτηριστικό του παραδοσιακού μας πολιτισμού. Και του ελληνικού πολιτισμού θα προσέθετα ίσως. Ένα παράδειγμα. Οι διατροφικές συνήθειες της ελληνικής παραδοσιακής κοινωνίας αποτελούν στοιχείο αξιολόγησής της και έκφραση του πολιτιστικού της επίπεδου. Η μελέτη των διατροφικών συνηθιών του ελληνικού λαού από την τουρκοκρατία μέχρι πρόσφατα οδηγεί στη γνώση των οικονομικών και κοινωνικών συνθηκών της ζωής του λαού, στις διαφοροποιήσεις του βιωτικού του επίπεδου και των διατροφικών συμπεριφορών στα δύσκολα χρόνια της τουρκικής κατοχής. Αλλά και μετά με τον ερχομό των προσφύγων το 22, τη δεκαετία του 40 και βέβαια την επέλαση μετά των ξένων διατροφικών συνηθιών. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια μεγάλη κινητικότητα γύρω από τα θέματα της διατροφής. Πιο συχνά για το ελαιόλαδο, που είναι το κύριο προϊόν μας, το εθνικό προϊόν. Συνέδρια, μελέτες, ιατρικές έρευνες ανιχνεύουν διαρκώς νέα στοιχεία για θέματα που σχετίζονται με την ανθρώπινη υγεία, τη σχέση με τη διατροφή. Η άποψη όμως ότι η οικονομία μιας περιοχής αρκεί να στηριχθεί στην παροχή υπηρεσιών με την ανάπτυξη τουριστικών μονάδων και την εγκατάλειψη της γης, έχει οδηγήσει πολλές περιοχές της Ελλάδας σε αδιέξοδο. Ο τουρισμός από μόνος του ως μοναδική οικογενειακή απασχόληση δεν επαρκεί για την κάλυψη των οικονομικών αναγκών. Η παραμελημένη γεωργία και η κτηνοτροφία μπορούν να προσφέρουν το συμπληρωματικό και πολλαπλασιαστικά χρήσιμο εισόδημα. Ένα παράδειγμα πριν πλησιάζοντας προς το τέλος της ανακοίνωσής μου, για να μην σας κουράζω. Στη Γαλλία του τέλους του 19ου αιώνα, τα τοπικά προϊόντα πέρασαν στη μαζική κατανάλωση και κινδύνεψαν να χάσουν τη σχέση τους με τον τόπο παραγωγής τους. Το όνομα της περιοχής προέλευσής τους θα μπορούσε, λέω, εκείνη την εποχή στη Γαλλία να είχε μετατραπεί κατά μια γενική ονομασία ενός τύπου τροφίμου ή ποτού. Αποκομμένη από την τοπική της παράδοση, η ονομασία θα προσδιόριζε μια κατηγορία προϊόντων. Για παράδειγμα, η ονομασία γραβιέρα, η κρουιέρ, έτεινε να προσδιορίζει εν γέννη, τότε γύρω στο 1870-1880, εν είδη γενικής ονομασίας, έναν τύπο τυριού που περιέλαβανε σκληρά κίτρινα τυριά και όχι αποκλειστικά το υψηλής ποιότητας τυρί της συγκεκριμένης περιοχής Γκρουιγέρ της Σαβοίας. Βεβαίως, ο υποβιβασμός της ονομασίας της γραβιέρας, που ταυτιζόταν πλέον με έναν τύπο τυριού ευρείας κατανάλωσης και χαμηλής ποιότητας, έθιξε σε σημαντικό βαθμό τα συμφέροντα των τοπικών παραγωγών. Οι Γάλλοι της περίοδου εκείνης, οι Γάλλοι παραγωγοί, αλλά και κυρίως οι έμποροι, όλοι μαζί δηλαδή, αντέδρασαν. Το πιο γνωστό παράδειγμα επιτυχημένης αντίδρασης εκείνης της περίοδου των εμπλεκομένων παραγωγών και διακινητών στην υποβάθμιση συγκεκριμένου τοπικού προϊόντος
είναι αυτό των ινοπαραγωγών της περιοχής της Καμπανίας, της Σαμπάνη, δηλαδή της γνωστής. Στις επόμενες δεκαετίες αναπτύχθηκε στη Γαλλία νομολογία για τα προϊόντα ονομασίας προέλευσης, που αργότερα έγινε ευρωπαϊκή νομοθεσία στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας. Σήμερα η χώρα μας έχει ιδιαίτερες επιδόσεις και στον τομέα αυτό. Βέβαια, είναι εύκολο να λες, αναφέρω τώρα αυτό εν είδη παραδείγματος, καθώς αυτό είναι και το ιδιαίτερο ερευνητικό μου πεδίο, είναι εύκολο να λες θέλω να κάνω προϊόντα ποιότητος και να τα πουλάω ακριβά, αλλά δύσκολο να το κάνεις. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο μπορεί να αποτελέσει και αντικείμενο συνεδρίου και συζήτηση. Αλλά είναι ένα από τα θέματα θα έλεγα ένα από τους τομείς, κέριους τομείς σήμερα, που απασχολούν και την Πολιτεία και το Υπουργείο Γεωργίας και το Υπουργείο Πολιτισμού και εμάς τους επιστήμονες, για την χρήση των στοιχείων της παράδοσης στη διατροφή σήμερα. Η χειροτεχνία παραγωγής χρηστικών αντικειμένων με ιδιαίτερο χρώμα και ποιότητα αποτελεί μια δυναμική δυνατότητα. Η παράδοση μας έχει διδάξει ότι η συνεργασία με συνεταιρισμούς στον τομέα αυτό μπορεί να κάνει θαύματα. Χωρίς να καταργήσει την οικογενειακή επιχείρηση, μπορεί να υπάρξει σε οργανωμένη συνεταιριστική βάση χειροτεχνικής παραγωγής, υφαντά, κεραμικά, είδη διατροφής, ξυλόγλυπτα, λιθανάγλυφα, βότανα, η οποία θα διαθέτει σύγχρονο μηχανισμό διάθεσης και εμπορίας εντός και εκτός των οικισμών. Και όχι απαραίτητα, όταν λέω συνεταιρισμός, δεν εννοώ αυτούς της δεκαετίας του 80, υπάρχουν και σύγχρονο πλαίσιο. Βέβαια, κάποιοι όροι, όπως γνωρίζετε, από τις καταχρήσεις που έχουν γίνει, έχουν απαξιωθεί. Όταν λες συνεταιρισμός σήμερα, θυμάσαι αυτά που γίνανε στη δεκαετία του 80 και αυτόματα ο κόσμος απομακρύνεται. Αλλά υπάρχουν και σύγχρονα σχήματα για να αποδώσουν αυτή την ιδέα. Έτσι λοιπόν, καταλήγουμε στην έννοια της τοπικότητας. Τοπικότητα των πάσης φύσεως προϊόντων, μια έννοια που έχει διανύσει μια μεγάλη πορεία, ήδη σας είπα από τις αρχές του 20ου αιώνα έως σήμερα, η οποία συμπυκνώνει όλες εκείνες τις ιδιότητες που διαμορφώνουν τη φύση και το χαρακτήρα των τοπικών κοινωνιών. Το φυσικό περιβάλλον, τη γεωγραφία, τις πολιτισμικές ιδιαιτερότητες, τους ιστορικούς κοινωνικούς δεσμούς, τον συλλογικό πολιτισμό. Αποτελεί η τοπικότητα την αυθεντική έκφραση της παράδοσης και η παράδοση την τοπική όψη της τοπικότητας. Αμφισβητείται σήμερα η οικονομική αποτελεσματικότητα της διευρυνόμενης κλίμακας των ανταλλαγών, των οικονομιών κλίμακας και των μεγάλων πληθυσμιακών συγκεντρώσεων. Το κόστος των μεταφορών, το βάρος της δημιουργίας υποδομών, η κυκλοφοριακή συμφόρηση, τα εργασιακά και οργανωτικά προβλήματα των τεράστιων μονάδων παραγωγής καθιστούν οικονομικά ασύμφορη την αδιάκοπη μεγένθηση των μονάδων και το εμπόριο μεγάλων αποστάσεων. Αντίθετα, η αναβάθμιση του τοπικού, της μερικότητας, της ιδιαιτερότητας και του περιφερειακού, που όμως δεν αρνείται την επικοινωνία με τον υπόλοιπο κόσμο, δεν μπορεί να την αρνηθεί άλλωστε, μπορεί να οδηγήσει σε υπέρβαση της κρίσης και παράλληλα αναβαθμίζει και ενισχύει τη δημοκρατία και τη συμμετοχή που απαιτούν τη διαχείριση στο εκύτερο δυνατό πεδίο για τον πολίτη. Γι' αυτό και η έννοια της τοπικότητας σήμερα έχει μεγάλη επιτυχία. Πραγματικά κανείς δεν διαφωνεί από αυτή, από την άκρα δεξιά ως την άκρα αριστερά. Βέβαια αυτό λείπει βέβαια και πάντα το ευαίσθητο σημείο της εφαρμογής όλων αυτών. Εκεί τα πράγματα είναι ιδιαίτερα δύσκολα. Κλείνοντας, να πάω 30 χρόνια πριν, το 1985, ο αείμνηστος Στάθης Δαμιανάκος, στο βιβλίο του «Παράδοση, Ανταρσίας και Λαϊκός Πολιτισμός», κάνει λόγο για την διαφαινόμενη ομογενεοποίηση και την ανάγκη για συγκέντρωση και διάσωση βιοϊστορικών μαρτυριών που αναφέρονται στους λαϊκούς πολιτισμούς, των οποίων οι τελευταίοι φορείς χάνονται, ο ένας μετά τον άλλο μπροστά στα μάτια μας. Σήμερα γράφει, εποχή γενικευμένης και άκρητης κατεδάφισης, όταν οι ίστατες επιβιώσεις της πηγαίας συλλογικής δημιουργικότητας έχουν τεθεί υπό ανελεή διωγμό ή της έχει οικειοποιηθεί η εμπορική διαφήμιση, ένα τέτοιο έργο, προστασίας δηλαδή του λαϊκού πολιτισμού, δεν εξυπηρετεί μόνο ερευνητικές ανάγκες ή ανάγκες προσδιορισμού μιας δυσέβρετης πολιτισμικής ταυτότητας. Η χρησιμότητά του πέρα και έξω από κάθε διάθεση ρομαντισμού και επιστροφή στο παρελθόν έγκυται κυρίως στην ανίχνευση προοπτικών και δυνατοτήτων για νέες μορφές συμβίωσης και πολιτισμού
που η ανυποψία στην καταναλωτική ιδεολογία των καιρών έχει αδρανοποιήσει. Τι θα έγραφε πράγματι σήμερα, εδώ που έχουμε φτάσει. Σήμερα, που ως συνέπεια της καταναλωτικής ιδεολογίας και της παγκοσμιοποίησης έχει προκύψει η πολλαπλή κρίση, και αυτά τα λόγια αποκτούν βέβαια μια άλλη σημασία. Ο Γιώργος Σεφέρης γράφει με ψυχραιμία στις δοκιμές του. Μήτε την προσκόλληση σε άδικους τύπους, μήτε το γυρισμό στα περασμένα συμβούλεψα ποτέ μου. Το αντίθετο. Η παράδοση για μένα αποτελεί ένα σπουδαίο μέρος της γνώσης του ζωντανού ανθρώπου. Γι' αυτό κανείς δεν μπορεί να αποφύγει. Και αυτό κανείς δεν μπορεί να αποφύγει. Άλλο ζήτημα αν υπάρχουν εκείνοι που κλείνοντας τα μάτια νομίζουν πως τα αποφεύγουν. Δεν αποφεύγει τίποτε κανείς αν δεν το κοιτάξει κατάματα. Με άλλα λόγια, ένα μέρος του παρελθόντος πεθαίνει τη στιγμή που η θνησιμότητά του μας μολύνει, αν προσκοληθούμε σε αυτό με υπερβολική αγάπη. Ένα μέρος του παρελθόντος μένει πάντα ζωντανό και κινδυνεύουμε καταφρονώντας τη ζωντάνια του. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Καραμανέ. Στέκομαι σε 2-3 σημεία. Τη συνέχεια στο πρώτο μέρος, που είναι πολύ σημαντικό σαν παρατήρηση, το να καταδικάζουμε δηλαδή αυτό που προηγήθηκε σε όποιο τομέα και αν δραστηριοποιούμαστε. Και το πολύ ουσιαστικό ότι μπορούμε την τεχνολογία να τη χρησιμοποιήσουμε και στο λαϊκό πολιτισμό, δηλαδή, αρκεί η χρήση να είναι σωστή. Και τέλος, αδικήσαμε λίγο το δεύτερο μέρος. Δεν ξέρω αν είχαμε ορίσει χρόνο, θα τον είχα τιμωρήσει τώρα τον κύριο Καραμανέ. Είπε βέβαια αξιόλογα πράγματα. Είχαμε ορίσει. Το συγχωρούμε.